Πού είσαι, στο tower στη μέση? Ναι. Θα ψέχει λιποθυμίσει εδώ κοντά να ξέρεις. Ναι, κάτι βλέπω. Το ότι ακούω τόσα πίκια θα... Well, found it. Τι βρήκε. Well. Να, έχει βγει κάπου άτμος τώρα και... Τι έκανε αυτός? Backpack. Όχι, όχι, τους σκοτώνεις όλους. Με τα backpacks, δεν αφήνεις κανένα να ζήσει. Όχι, το σκότωσα. Όλους σκοτώνεις, γιατί είναι μπάσταρδα. Το σκότωσα ρε μαλάκα. Άτμος, έλα στο κέντρο, έλα στο κέντρο. Δεν έχει Mercy αυτή τη στιγμή. Σε αυτό το lobby Mercy δεν έχει. Σε βλέπω. Έλα κέντρο, έλα κέντρο. Ναι, έρχομαι ρε μαλάκα. Έλα κέντρο, έλα κέντρο. Μιλάς γάμο. Πω. Έλα κέντρο. Κουρβαρακέτα, Κέντρο. Θα μου πεταχτεί κανένα μαλακισμένο από εδώ στη γωνία. Μην μου πεις ότι έριξε νερό. Τι μαλάκας. Θα μου φέρεις μια πετσετούλα. Ηλίθιε. OMG. Σε ψηλιάστηκα μαλακισμένο. Θα τη φέρεις σύντομα. Δεν πειράζει, δεν θα σε έλεγα κάτι. Και θα με έλεγες. Όχι. Συμβαίνει. Άμα έριχνα νερό εδώ πέρα σιγά που θα με έλεγες συμβαίνει. Δεν πειράζει. Άμα έπεφτε, εντάξει, εδώ που έπεσε έτσι δεν θα σε έλεγα κάτι. Άμα έπεφτε πάνω στο πληκτρολόγιο θα σε έλεγα κάτι. Όχι. Ο παρέσβησε ο δικός μας εκεί. Ας πάει να σβήσει όπου θέλει. Κάνε λίγο, βοήθησε με αυτό. Όπα. Τι να κάνω, πάω. Μην ξεχνάς ότι πρέπει να παίξω κιόλας. Πήγε εδώ. Καλώς. Я пошел. Снарягу. Πού πας φίλε? Άτπας θέλεις? Άτπας θα πάρεις, μαλακισμένο. Από κάτω. Πρόσεχε. Θα πικάρει. Ένας θα πηδήξει μέσα από το Θα τραμπολίνο. δει τη σκάλα. Ένας είναι στο τραμπολίνο. Είναι δύο κάτω. Μπράβο.